Πρόσεχε. Φύγε. Μη. Πρόσεχε. Φύγε. Φύγε σου λέω. Φύγε από εκεί. Μην το κάνεις αυτό. Φύγε. Πρόσεχε σου λέω. Σου λέω πρόσεχε. Φύγε. Μη. Φύγε σου λέω. Σου λέω φύγε. Μην το κάνεις αυτό. Γιαννάκη. Φύγε. Μην το κάνεις αυτό. Γιαννάκη. Το μήλο. Πρόσεχε το μήλο. Ποιο μήλο ρε, ξύπνα, ποιο μήλο. Θανάση, είδα ένα πολύ κακό όνειρο. Καλά ρε, πόσες φορές έχω πει να μην τρως τζατζίκι το βράδυ. Μόνο γύρω σκέτο. Όχι σκέτο ρε παιδί, δύο δίπιτα. Με σως πατάτα κρεμμύδι. Τι όνειρο είδες εσύ ρε. Και ένα εξοχικό. Καλά, άμα δεν έχει εξοχικό, πιάσε ένα κοντοσούβλι. Ο Άκης. Το μήλο. Αχ, το μήλο συμβολίζει τον έρωτα. Αλήθεια. Και αυτό που πες στο κεφάλι σου τι συμβολίζει. Τη βλακιά στον εγκέφαλο. Ότι κάτι θα γίνει σύντομα, ρε βλάκα, τώρα κοντά. Κάστινγκ για κορίτσια στις 12 στο γραφείο των καθηγητών. Μα καλά τη φρουτοπία θα παίξουμε, αυτό είναι για παιδιά. Έκανα μια μικρή διασκευή και κράτησα το ρόλο του Εμίλιου του Μήλου. Α, ωραία. Αλλά γιατί δεν είπες να παίξουμε από το Star Wars. Πάντα ήθελα να παίξω τη Λέια. Ήθελα κάτι πιο ελληνικό, πιο αστείο και πρόσθεσα κάτι δικά μου. Πάντα οι κομικοί προσθέτουν δικά τους. Ναι. Και τώρα ποιο ρόλο ψάχνετε, της Βεατρίχης στο Σοπρανό. Ναι, αυτό θα το εγκρίνω εγώ βέβαια, γιατί στο τέλος ο Εμίλιος φυλάει τη Βεατρίκη και τα φτιάχνει. Δικό μου αυτό. Τη φυλάει δηλαδή κανονικό φιλί. Ναι. Κανονικό φιλί. Ναι. Ξέχασα να σου πω. Ο μικρός μου αδερφός μας είδε στον ύπνο του. Εμένα και σένα. Α, ναι. Ναι. Λοιπόν, πάω τώρα. Τα λέμε μετά. Γεια σου.